Και μετά θα πάμε στη θεία. Λοιπόν, θεία, Ναι, καλώς σε βρήκαμε καλώς ήρθατε. και με το καλό να περάσουμε. Αμήν Παναγία. Με τον Βαγγέλη έχουμε έρθει μαζί και έχουμε φέρει και το σκυλάκι τον Έκτορα. Το σκυλάκι Τίνα, καλώς σας βρήκαμε. τη στρατηγούνα. Ναι. Θέλουμε Βέβαια. που μας αρέσει. Ο Βαγγέλης με τον Έκτορα. Τον έκτορα για τη στρατηγούνα. Το σκυλάκι, ναι, και την Αντωνία, βέβαια. Την Αντωνία, μπερδεύτηκα και εγώ, θεία. Ναι. Την Τίνα. Εντάξει, Βαγγέλη. Χαίρε το σκυλάκι, μάνα μου. Περίμενε, Βαγγέλη, περίμενε. Δικό σου είναι. Θα πάρει τσάι. Δεν διψάει, εντάξει είναι τώρα. Θα την βάλουμε σε λίγο. Πήγαινε κοντά, Βαγγέλη, και να σε παίρνει. Δικό σου είναι ο φίλος. Όχι, στο σπίτι δικό μου. Βαγγέλη, Να πάει. Άστονε τώρα τέτα το πάω. εντάξει. Ναι, μια χαρά είναι. Ωραία. Λίγο νεράκι έχουμε να του δώσουμε. Θα του βάλουμε τώρα, ναι. Τώρα θα του βάλουμε. Λίγο νεράκι έχουμε να του δώσουμε να του τσάι. Πού να βάλουμε. Δεν ξέρω. Δεν έχεις κανένα τενεκαδάκι, κάτι. Δεν σε κανένα. Έκτορ, Εσύ τι